Με την κάμερα του medvoe365.gr σήμερα βρισκόμαστε στο γραφείο της ψυχολόγου ψυχοθεραπεύτριας κυρίας Ελένης Μουστόγιαννη. Κυρία Μουστόγιαννη, καλησπέρα σας. Ξεκινώντας τη συζήτηση αυτή, θα ήθελα καταρχήν να μου πείτε ποια είναι τα είδη των διαταραχών άγχους. Το άγχος βιώνεται ψυχολογικά ως συναίσθημα. Συνήθως είναι μια κοινή αντίδραση που σε κάποιο βαθμό το συναντάμε στους περισσότερους ανθρώπους. Όταν αυτή η δυσάρεστη κατάσταση, αυτό το δυσάρεστο συναίσθημα διαταράσσει την καθημερινότητα των ανθρώπων, τότε περνάμε στη διαταραχή άγχους. Διάφορα είναι τα είδη της διαταραχής άγχους. Μιλάμε για γενικευμένη αγχώδη διαταραχή, για διαταραχή πανικού με ή χωρίς αγοραφοβία, για ειδική φοβία, για κοινωνική φοβία. Μιλάμε για διαταραχή μετά από μετατραυματικό στρες ή από οξύ στρες. Μιλάμε για διαταραχή οφειλόμενη σε γενική ιατρική κατάσταση ή προκαλούμενη από κάποια ουσία ή διαταραχή μη προσδιοριζόμενη αλλιώς. Ποιοι θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι οι παράγοντες που ενισχύουν την εκδήλωση των διαταραχών αυτών? Το φυσιολογικό άγχος, όπως είπαμε, είναι μια συναισθηματική αντίδραση που προετοιμάζει τον οργανισμό του ανθρώπου για να αντιμετωπίσει μια ενδεχόμενη απειλή. Το παθολογικό άγχος είναι μια υπερβολική αντίδραση, μια υπερβολική κατάσταση που ουσιαστικά δεν ταυτίζεται με τον ερεθισμό που το προκαλεί. Μια σειρά λοιπόν από αρνητικές σκέψεις που πιθανότατα κάνει το άτομο, σκέψεις που τον οδηγούν σε αδιέξοδα συναισθήματα όπως θλίψη, ντροπή, φόβος, απόρριψη, τον κάνουν να νιώθει άσχημα συνήθως. Είναι μια κοινή αντίδραση που στους περισσότερους ανθρώπους εκδηλώνεται με τη μορφή της υπερβολής σε ήπια ή στρεσογόνα γεγονότα, όπως για παράδειγμα εξετάσεις, λήψη σημαντικών αποφάσεων, συναντήσεις με κάποιους σημαντικούς ανθρώπους, οικονομικά βεβαίως θέματα, ομιλίες κτλ. Ποια είναι τα συμπτώματά τους, πώς εκδηλώνονται δηλαδή οι διαταραχές αυτές? Κατόπιν ιατρικών εξετάσεων που αποδεικνύουν ότι δεν συντρέχει κάποιος ιδιαίτερα παθολογικός λόγος, τα κύρια συμπτώματα των διαταραχών άγχους είναι η εφίδρωση, το τρέμουλο, η δύσπνοια, αισθήματα πνιγμού, πόνος, δυσφορία στο στήθος, μιλάμε για ναυτία, επιγάστρια δυσφορία, αισθήματα ζάλης, λιποθυμίας, φόβος απώλειας του ελέγχου, αποπροσωποποίηση, αίσθημα δηλαδή απομάκρυνσης από την πραγματικότητα ή τον εαυτό του ανθρώπου και αποπραγματοποίηση. Θα ήθελα να πάμε σε μια σχετικά νέα τεχνική, η οποία είναι το γνωσιακό συμπεριφορικό μοντέλο ψυχοθεραπείας. Θα ήθελα να μου πείτε τι είναι και πού στηρίζεται. Η γνωσιακή συμπεριφορική ψυχοθεραπεία είναι ένα είδος ψυχοθεραπείας ιδιαίτερα αποτελεσματικό σε προβλήματα άγχους, φοβίες, πανικούς, κλινικές διαταραχές και διαταραχές προσωπικότητας. Είναι μια θεραπεία βραχυχρόνια, διαρκεί περίπου στους 3 μήνες, η οποία εστιάζεται στο εδώ και το τώρα. Στόχος της είναι η εξάλειψη των συμπτωμάτων από τα οποία το άτομο υποφέρει, όχι σε ψυχαναλυτικό επίπεδο, αλλά σε επίπεδο άμεσης παρέμβασης. Ποια είναι η θεραπευτική διαδικασία και πού στηρίζεται κυρίως η θεραπεία? Η γνωσιακή ψυχοθεραπεία είναι μια θεραπεία λόγου, σκέψης, συναισθήματος και συμπεριφοράς. Μια αρκετά σύντομη σκιαγράφηση της πορείας του ατόμου μέσα στον χρόνο είναι σημαντική, ούτως ώστε ο θεραπευτής να αποκτήσει μια εικόνα ως προς τον τρόπο που φέρεται και κινείται το άτομο κατά την πορεία της ζωής του. Στην πορεία ο θεραπευτής καλείται να κατανοήσει τον τρόπο με τον οποίο το άτομο βλέπει τον εαυτό του μέσα από τα μάτια τα δικά του, αλλά και μέσα από τα μάτια των γύρων του.
Σε συνεργασία, στη συνέχεια, θεραπευτής και θεραπευόμενος φτιάχνουν ένα πλαίσιο μέσα στο οποίο ο θεραπευόμενος αναγνωρίζει λάθη που έχει κάνει γνωσιακά, δηλαδή λάθη στις σκέψεις του, τα οποία τον οδηγούν σε λανθασμένα συναισθήματα, και μέσα από ποικιλόμορφες ασκήσεις, μεθόδους και τεχνικές, ανάλογα με τη διαταραχή και την περίσταση, προσπαθεί να βρει λύσεις στις συγκεκριμένες δυσκολίες. Πότε εφαρμόζεται η γνωσιακή συμπεριφορική ψυχοθεραπεία? Η γνωσιακή ψυχοθεραπεία καλύπτει καταρχήν όλες τις διαταραχές προσωπικότητας και μπορεί να εφαρμοστεί άμεσα. Φτάνει το άτομο να συνειδητοποιήσει ότι έφτασε η ώρα να δουλέψει με τον εαυτό του. Είναι μια ανάγκη του εσωτερική, την οποία θέλει να την μάθει, να τη δουλέψει και να την εξωτερικεύσει. Μπορεί να εφαρμοστεί από μόνη της ή σε συνδυασμό με την κατάλληλη φαρμακευτική αγωγή, ανάλογα με τη σοβαρότητα και τη φύση της δυσκολίας του κάθε ασθενούς. Σε τι στοχεύει ο θεραπευτής με την εφαρμογή της συγκεκριμένης μεθόδου? Ο στόχος του γνωσιακού συμπεριφοριστή είναι να δημιουργήσει το κατάλληλο θεραπευτικό πλαίσιο, το οποίο στηρίζεται σε σχέση εμπιστοσύνης, συνεργασίας, επικοινωνίας, θετικής σκέψης, προκειμένου να προσφέρει στο θεραπευόμενό του τις κατάλληλες προϋποθέσεις, ώστε να καταφέρει το στόχο του, ο οποίος δεν είναι άλλος από την εξάλληψη των συμπτωμάτων που δυσκολεύουν τη ζωή του. Το σημαντικό στο γνωσιακό συμπεριφοριστικό μοντέλο ψυχοθεραπείας είναι ότι το άτομο, μέσα από διαρκείς αξιολογήσεις, στόχους και τεχνικές, είτε σε ατομικό, είτε σε ομαδικό, είτε σε οικογενειακό πλαίσιο, μαθαίνει να βρίσκει χρήσιμες λύσεις και να προσδιορίζει τους στόχους του. Κυρία Μουστόγιαννη, σας ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ ευχαριστώ.